Παναγία Προυσιώτισσα. Κυνηγημένη για άλλη μία φορά από άνους και άλογους ανθρώπους, η Παναγία, αυτή τη φορά από την Προύσα της Μικράς Ασίας, έφυγε για να σώσει τα ιερά και τα όσια που είχε στην αγκαλιά της. Και τα κατάφερε, αφού 1200 χρόνια στην κρυψώνα της την βρίσκουν μόνον αυτοί που θέλουν και θα κοπιάσουν πολύ για να έρθουν να τη δουν. Ένας ελικοειδής και δύσκολος δρόμος που πότε σε εντυπωσιάζει και πότε σε τρομάζει από όπου και να έρθεις, είτε από τον νότο είτε από το βορρά, οδηγεί στην απόκρημνη σπηλιά με τη θαυματουργή εικόνα της Παναγίας της Προυσιώτισσας στον Προυσό Ευρυτανίας. Θα αναμετρηθείς με τις αντοχές σου και θα δοκιμαστείς πολύ για να σου αποκαλυφθεί το μοναστήρι που σκαρφαλωμένο στέκει πάνω από τον παραπόταμο Τρικελιώτη. Θα το δεις μόνο όταν θα είσαι 100 μέτρα μακριά του, αφού στις ορεινές δίπλες της Χαράδρας μόνο το φως της μέρας και ο αέρας του φαραγγιού το βρίσκουν εύκολα. Ο αχός από το ορμητικό νερό που ακούγεται πιο κάτω, ακούγεται βαθιά μες στην ψυχή σου και μοιάζει να θέλει να σε ξεπλύνει από ό,τι σε βαραίνει, για να μπορέσεις να αντικρίσεις πιο καθαρά τα μάτια που θα σε κοιτάξουν με στη σπηλιά. Εκεί που όσοι καταφέρνουν να προσεγγίσουν με ευλάβεια τη Θεία Χάρη της, θα νιώσουν αν είναι άξιοι να σηκώνουν το βλέμμα τους απάνω της. Οι άνθρωποι που την υπηρετούν, αγέροχοι στην άγρια ομορφιά του τοπίου και περήφανοι που έχουν την τιμή να φιλούν την πύλη του καταφυγίου της, καλωσορίζουν πάντα όποιον με αγάπη προσέρχεται και του προσφέρουν την αγκαλιά και τα πολύτιμα πνευματικά τους δώρα. Δεν είναι πολλοί, αλλά όπως κάθε θαύμα που δεν μπορεί να εξηγηθεί, έτσι και ένας μόνο ηγούμενος και ένας ψάλτης κρατούν το παλάτι της Παναγίας ανέγγιχτο από το χρόνο, σαν μονάκριβο πνευματικό θησαυροφυλάκιο. Τα μοναστηριακά σήμαντρα καλούν τους πιστούς στις καθημερινές λειτουργίες που αντιχούν πέρα από τη σπηλιά της, στα χωριά και τα πυκνά δάση των ελάτων, κάνοντας τις κορυφές τους να τεντώνονται όλο και πιο πολύ κάθε φορά στον ουρανό. Το μόνο σίγουρο είναι πως ο καθένας από εμάς που θέλει πολύ την ευλογία της Παναγίας θα του πραγματοποιηθεί η επιθυμία και με το παραπάνω όταν θα βρεθεί σε αυτόν τον ιερό χώρο. Το αγίασμα που αναβλύζει από το βράχο θα ξεδιψάσει την ψυχή του και το λάδι από το καντήλι της θα τον δυναμώσει με την προστασία του.